Γεια σας. Σε αυτό το βίντεο θα δούμε πώς βγάζουμε πιστοποιητικό ένφια. Πηγαίνουμε στην εφαρμογή ε9. Η σελίδα της ΑΔΕ είναι αυτή, δήλωση ε9 κάθετος ένφια. Κατεβαίνουμε στο κάτω μέρος της σελίδας μέχρι να δούμε την επιλογή είσοδο στην εφαρμογή. Πληκτρολογούμε τους κωδικούς TaxisNet και πατάμε σύνδεση. Στην επόμενη σελίδα πατάμε είσοδος στο κάτω μέρος και είμαστε στην εφαρμογή του ε9. Το έτος για το οποίο μπορούμε να βγάλουμε πιστοποιητικό ένφια είναι αυτό που είμαστε. Η επιλογή είναι το 2025 μπαίνοντας στην πλατφόρμα, εμείς πηγαίνουμε στο 2024. Και όπως βλέπουμε ανοίγει ένα νέο πεδίο, μια νέα καρτέλα που ονομάζει πιστοποιητικά. Πατάμε εκεί, αλλά πριν για να εκδώσουμε το πιστοποιητικό πρέπει να ξέρουμε το ATAC του ακινήτου. Οπότε πάμε πρώτα στην επιλογή περιουσιακή κατάσταση, βρίσκουμε το ATAC του ακινήτου για το οποίο θέλουμε να εκδώσουμε το πιστοποιητικό ένφια, το σημειώνουμε και μετά πηγαίνουμε στην επιλογή πιστοποιητικά και στο αριστερό μέρος, στην αριστερή στήλη, κάτω από τα στοιχεία μας, θα δούμε στις διαθέσιμες ενέργειες μία επιλογή έκδοση νέου πιστοποιητικού για χρήση στο έτος 2024. Πατάμε στην επιλογή και έχουμε να επιλέξουμε δύο πεδία. Το πρώτο είναι η χρήση. Για ποιο λόγο θέλουμε το πιστοποιητικό ένφια. Η πιο συνήθις αιτία είναι η πώληση. Είναι η μεταβίβαση ακινήτου με επαχθή αιτία. Τώρα, έχει πάρα πολλές επιλογές. Αυτή την επιλογή που πρέπει να κάνετε εδώ θα σας τη λέει κάθε φορά ο συμβολεογράφος. Αυτός είναι υπεύθυνος να σας πει ποια επιλογή θα κάνετε εδώ, για ποιο λόγο θέλετε το πιστοποιητικό. Στη συνέχεια, από κάτω βάζουμε το ATAC του ακινήτου. Ωραία. Και πατάμε στην επιλογή πάλι στις διαθέσιμες ενέργειες αριστερά, επιλογή δικαιώματος για έκδοση πιστοποιητικού. Η εφαρμογή βρίσκει το ακίνητο και εφόσον είναι πληρωμένος ο ένφια μέχρι για 5 χρόνια πίσω, πατώντας την έκδοση του πιστοποιητικού, θα μας βγάλει το πιστοποιητικό. Το πιστοποιητικό εκδόθηκε, μεταβίβαση με επαχθή αιτία που είχαμε επιλέξει, ο κωδικός του πιστοποιητικού, η κατάσταση του πιστοποιητικού αν είναι σε ισχύ ή όχι και από αριστερά πάλι κάτω από τις διαθέσιμες ενέργειες στην επιλογή εκτυπώσεις μπορούμε να εκτυπώσουμε το πιστοποιητικό ένφια. Σε περίπτωση που έχουμε οφειλές του ένφια δεν θα βγει πιστοποιητικό, θα πρέπει να μιλήσουμε με το Taxis ή να κάνουμε μέσα από τα αιτήματα ένα αίτημα για να βγει με παρακράτηση, εάν βγαίνει με παρακράτηση. Διαφορετικά πρέπει να πληρώσουμε τον ένφια για 5 χρόνια πίσω και μετά να βγάλουμε το πιστοποιητικό. Αυτό ήταν το βίντεο για σήμερα. Ευχαριστούμε που παρακολουθήσατε.